Νομίζω πως βρήκα το μυστικό της επιτυχίας. Για να γίνω πιο συγκεκριμένη, πιστεύω πως ό,τι πιστεύεις για τον εαυτό σου, αυτό θα σου έρθει στη ζωή σου. Και θα σου εξηγήσω ακριβώς τι εννοώ. Αν εσύ ξυπνάς το πρωί και λες δεν είμαι καλή σε αυτό που κάνω, δεν θα πετύχω σε αυτό που κάνω, δεν θα τα καταφέρω, προφανώς έλκεις αρνητική ενέργεια και προφανώς δεν θα τα καταφέρεις. Η πίστη στον εαυτό σου είναι το μεγαλύτερο εργαλείο που κουβαλάς αυτή τη στιγμή. Το τελευταίο καιρό έχω δημιουργήσει ένα mentality, το οποίο δεν είναι σε καμία περίπτωση έπαρση, αλλά είναι θετική ενέργεια, θετική άβρα προς τον εαυτό μου. Όπως συμπεριφέρομαι στον εαυτό μου, αυτό βγάζω προς τα έξω. Είμαι η καλύτερη όλων, προφανώς και όχι. Είμαι η πιο όμορφη, προφανώς και όχι. Είμαι η πιο γυμνασμένη, προφανώς και όχι. Ούτε η πιο έξυπνη. Αυτό που πιστεύω ότι με ξεχωρίζει από τους υπόλοιπους είναι η ενέργεια που βάζω σε κάθε τι που κάνω. Ό,τι κάνω και βγαίνει προς τα έξω είναι αληθινό. Ό,τι κάνω, το κάνω επειδή πιστεύω σε μένα. Πιστεύω τα καλύτερα για μένα. Αν εσύ δεν πιστεύεις στον εαυτό σου, τότε ποιος νομίζει σε αυτό το πλανήτη ότι θα πιστέψει σε σένα? Είναι πολύ απλά τα πράγματα, παιδιά. Στο μυαλό μας αυτό που κυριαρχεί είναι ένας διακόπτης. Αυτός ο διακόπτης από τη μία μεριά έχει όλες τις αρνητικές μας σκέψεις και από την άλλη μεριά έχει όλες τις θετικές μας σκέψεις. Είναι ένα κουμπί, δεν είναι ότι δεν μπορούμε να το αλλάξουμε. Από τη μία μεριά είναι τα θετικά, από την άλλη τα αρνητικά. Αν εσύ επιλέγεις να μείνεις στη μεριά των αρνητικών, καλώς. Να ξέρεις όμως ότι υπάρχουν παντού αρπακτικά και άτομα τα οποία μπορούν να διεκδικήσουν και να σου πάρουν από τα χέρια σου αυτό που αξίζεις. Οπότε ξύπνα, σήκω από το κρεβάτι σου, μην ντρέπεσαι και διεκδίκησε όλα αυτά που σου αξίζουν. Και όλα αυτά τα μακάρι να ήμουν κι εγώ στη θέση της. You have to work for this, okay? Έχεις 2 πόδια, 2 χέρια, ένα μυαλό και όλη τη ζωή μπροστά σου. Όλη τη ζωή μπροστά σου. Μην εύχεσαι, πράξε. Τίποτα δεν έρχεται τυχαία σε αυτή τη ζωή. Και η αγαπημένη μου συμβουλή από όλες, βγες από το comfort zone σου. Κάνε πράγματα τα οποία θα σε κάνουν να νιώσεις άβολα για να πετύχεις. Να ρισκάρεις και να τολμάς. Και ναι, το πιο πιθανό είναι να αποτύχεις. Αλλά και η αποτυχία είναι μέσα στο πρόγραμμα. Είναι ένα λιθαράκι για να έρθεις πιο κοντά στο στόχο σου. Έτσι ετοιμάστηκα κι εγώ να βγω από το comfort zone μου, να διεκδικήσω τους στόχους μου, τα όνειρά μου, να κυνηγήσω τη δουλειά που αγαπάω. Ανώς κανένας δεν μου λέει ότι δεν θα αποτύχω. Δεν θα γίνει την πρώτη, δεν θα γίνει τη δεύτερη, την τρίτη όμως θα γίνει και θα γίνει έτσι όπως θέλω εγώ, με τις σωστές προϋποθέσεις. Αυτά από μένα, φιλάκια πολλά, να προσέχετε τους εαυτούς σας και να σας αγαπάτε.